περιφέρεια αυτή, δεν ξέρω τίποτα. Δεν υπάρχει βεβαίωση, το πρωί το είδαμε μαζί του Μάκελο, δεν υπάρχει χρήση λύση μέσα εκεί. Εγώ το αναφέρω ότι υπάρχει, μέσα εκεί δεν υπάρχει. Δηλαδή εκεί είναι εξπάσει. Το μόνιμα δεν προτείναμε την Ευρώπη, άμα δεν γίνει τροποποίηση, πρέπει να γίνει τροποποίηση. Για να σας ρωτήσω κάτι. Από τη μια μέρα είναι τον τρόπο που μπορεί να τρέξει για την άλλη. Όχι, αυτό είπα εγώ πριν. Όχι. Αυτό το διασταύρωσα το πρωί από την κυβέρνηση. Λοιπόν, εδώ. Ούτε η έβδομη έχουν γίνει πράξεις εφαρμογής. Υπάρχουν τα κομμωτήρια πάνε σε υγιείς κατοικίες. Στο σώμα, δεν μου το σώμα. Ψήφισα ναι, τώρα εγώ έχω φαντεδείς στην υπόλοιπη και ως καλώς συντόνιες συνεχίστε. Αυτή Αλεξάνδρα. Αρχής Νικόλαος. Ναι, μόνο εφόσον έχει άδεια αρχής ως επαγγελματίας. Εάν δεν έχει. Κιουλέκας Δημήτριος. Εγώ με αυτά που ακούω θα πω παρόν. Πέτρος Αντώνιος. Παρόν. Έγκας Δημήτριος. Παρόν. Ένα λεπτό, αν μου επιτρέπετε. Σύμφωνα με αυτά που υπόθηκαν στο τέλος, θα πρέπει μάλλον να το ξαναδούμε, ξέρω και εγώ. Μην πρέπει να το δούμε ξανά καλύτερα. Να το δούμε ξανά. Και Να το κάνουμε... είναι εύκολο νόητο. Εμείς κάνουμε πάντα σε όλους να δίνουμε την άδεια, αλλά όμως δεν υπάρχουν πάντα τα δικαιολογικά και οι προϋποθέσεις. Δεν είμαστε ανοιχτοί σε κάποιους, όταν έχουν όλα τα Εγώ, αλλά τώρα βεβαίως εδώ λέει ότι έχει κατατεθεί βεβαίως οικονομία στη εισήγηση. Δεν υπάρχει εισήγηση. όχι, πέρα από αυτό. Το δεν υπάρχει εισήγηση. Γιατί να το αναφέρει εδώ. Το αναφέρει όταν δεν υπάρχει συγκεκριμένο χαρτί. Και αναφέρει ότι υπάρχει. Και εγώ μίλησα με τον ίδιο. Ναι. Τον κύριο Γιάννη. Και τι σου είπε. Και μου λέει ότι δεν υπάρχει εισήγηση. Και εδώ τα αναφέρει. Αναφέρει την εισήγηση. Βεβαίως. Το αναφέρει εδώ, δεν πήρε χαρτί. Δεν πήρε χαρτί. Αυτό λέμε. Λοιπόν, να το αναβάλουμε το